Θα συνδεθούμε, κυρίες και κύριοι, με τον Μίλτο Σακελάρη που βρίσκεται στο Μενίδη με τις τελευταίες πληροφορίες, Μίλτο, για τον μηχανισμό έκρηξης. Τι νεότερα έχουμε από τις έρευνες? Καλό μεσημέρι, Εύα. Ακόμη αναστατωμένοι είναι οι κάτοικοι εδώ στην ευρύτερη περιοχή του Μενιδίου από την ισχυρή έκρηξη, η οποία σημειώθηκε πριν από λίγες ώρες εδώ σε αυτό το σημείο. Σύμφωνα με πληροφορίες, πρέπει ο δράστης να έσπασε αυτό το τζάμι και να κατάφερε να ρίξει τον εκρηκτικό μηχανισμό σε αυτό το σημείο, με αποτέλεσμα φυσικά να προκληθεί η τεράστια έκρηξη που βλέπετε. Πραγματικά το σημείο είναι βομβαρδισμένο. Έχουν καταστραφεί τα πάντα, έχουν πέσει οι τείχοι, έχουν διαλυθεί τα τζάμια. Στα δεξιά μου, σε αυτό το σημείο, να πούμε πως πριν από λίγες ώρες υπήρχαν μπάζα τα οποία μετέφεραν εδώ οι άνδρες του Δήμου. Είναι πάρα πολύ σημαντικά τα στοιχεία, Εύα, τα οποία έχουν στα χέρια τους οι αρχές, τουλάχιστον για την ώρα. Να πούμε πως αυτό το όχημα είναι ένα από τα δύο οχήματα τα οποία βρίσκονταν μέσα στο, ήταν μέσα στο γκαράζ, και στην ουσία τώρα σε λίγη ώρα θα έρθει ειδικό κλιμάκιο της αστυνομίας για να μεταφέρει αυτό το όχημα. Ήταν και ένα δεύτερο όχημα, Εύα, μέσα στο γκαράζ, το οποίο σύμφωνα με πληροφορίες υπήρχαν τα λαθρέα τσιγάρα. Αυτό εκτιμούν τουλάχιστον για την ώρα τα στελέχη της ασφάλειας που ασχολούνται με τις έρευνες, πως δηλαδή πρόκειται για κάποιο χτύπημα, για κάποιο μήνυμα για τα λαθρέα τσιγάρα τα οποία ήταν μέσα στο συγκεκριμένο υπόγειο. Άρα, σε αυτή την αποθήκη. Αυτό ήταν το κίνητρο των δραστών, Μίλτο. Αυτό φαίνεται τουλάχιστον για την ώρα πως ήταν το κίνητρο των δύο δραστών, οι οποίοι δεν ξέρουμε από πού προέρχονται, και αυτό προσπαθούν να δουν τώρα οι έμπειροι αστυνομικοί, τα έμπειρα στελέχη της ασφάλειας, να τους ταυτοποιήσουν. Λέω ξανά φυσικά πως κατάφεραν να τοποθετήσουν εκρηκτικό μηχανισμό σε αυτό το σημείο που βλέπετε πίσω μου, να σπάσουν δηλαδή αυτό το τζάμι. Φυσικά, Εύα, η έκρηξη ήταν τεράστια. Ήταν μια έκρηξη που τάραξε τους πάντες εδώ. Ευτυχώς εκείνη τη στιγμή δεν κυκλοφορούσε κανείς. Σκεφτείτε ότι είναι μια πυκνοκατοικημένη γειτονιά. Υπάρχουν πάρα πολλά σπίτια δεξιά και αριστερά, παντού όπου και να κοιτάξει κανείς. Οι κάτοικοι αναστατωμένοι βγήκαν στα μπαλκόνια τους. Βλέπουμε ένα σπίτι που είναι στο ίδιο ακριβώς οικόπεδο. Εφάπτεται με το κτίριο της, ακριβώς, που έχει γίνει ζημιά. Ακριβώς. Σε αυτό το σημείο που βλέπουμε κόσμο τώρα, Εύα, να μαζεύει τα μπάζα, να προσπαθούν εδώ να βοηθήσουν λίγο τον ιδιοκτήτη. Στο πίσω μέρος, όπως βλέπετε, έπιασε φωτιά πάρα πολύ γρήγορα. Ήρθαν τα στελέχη της πυροσβεστικής και την έθεσαν υπό έλεγχο προκειμένου να μην εξαπλωθεί. Φυσικά υπάρχουν και άλλα σπίτια από πίσω. Σκεφτείτε πως ξύπνησαν οι άνθρωποι αυτοί, με πόσο μεγάλη ταραχή ξύπνησαν από την τεράστια έκρηξη η οποία έγινε τα ξημερώματα. Όπως ακούσαμε και στο βίντεο το οποίο επιμελήθηκε ο Γιώργος ο Πρωτοψάλτης, πετάχτηκαν πολλά αντικείμενα αρκετά μέτρα μακριά. Έφτασαν τουλάχιστον στα 100 μέτρα από το συγκεκριμένο σημείο και φυσικά έχουν καταστραφεί και πάρα πολλά οχήματα τα οποία είναι στο συγκεκριμένο σημείο. Έχουν διαλυθεί τα τζάμια σε πολλά αυτοκίνητα. Τώρα φυσικά μένει να δούμε, Εύα, πού θα οδηγήσουν οι έρευνες της ελληνικής αστυνομίας. Mm-hmm. Επαναλαμβάνω πως αυτό το όχημα θεωρείται ιδιαίτερα σημαντικό. Πριν από λίγο ήταν στελέχη της ασφάλειας εδώ και έβγαζαν φωτογραφίες από αυτό το όχημα. Και φυσικά έχουν μεταφέρει και το δεύτερο όχημα, το οποίο ήταν στο εσωτερικό του υπογείου που ανατινάχθηκε και φυσικά περιείχε, σύμφωνα με τα όσα λένε οι αστυνομικοί, τα λαθρέα τσιγάρα, Εύα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Μίλτο Σακελάρη.